Πάμε σε μια ακόμα κουβέντα από Νίκο Εξάρχο σε Νίκο Εξαρχό. Είναι φοβερή η συγκυριακή σύμπτωση, με διαφορά ενός τόνου μόνο. Είναι ο πρόεδρος του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων εδώ. Καλησπέρα κύριε Εξάρχη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και χρόνια πολλά. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά σε όλους τους τηλεθεατές. Έχουμε πολύ καιρό να το πούμε, έχουμε πολλά να πούμε. Θα δούμε τι θα προλάβουμε από όσα μπορούμε να συζητήσουμε για τον Ναυτικό Όμιλο. Να ξεκινήσουμε καταρχάς από τις επιτυχίες τελευταίες στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Η ολοκλήρωσή του αναμένεται μέχρι τα τέλη Ιουλίου με την τελική φάση που θα γίνει στην Καστοριά. Αυτό δεν είναι καινούριο σαν είδηση και δεν είναι είδηση νομίζω πια για τα δεδομένα τα αθλητικά των Ιωαννίνων, ότι είναι πολυνίκης και πανελλήνιος πρωταθλητής ο Ναυτικός Όμιλος. Θα αναδειχθεί βέβαια τότε, αλλά οι πολλές επιτυχίες, λέω, δεν είναι είδηση για το ΝΟΗ. Μερικές φορές οι επιτυχίες δημιουργούν μια έπαρση η οποία δεν έχει καμία θέση στο σκεπτικό μας. Παλεύουμε για την δεύτερη φάση, ήδη γυρνώντας ως πολυνίκης από την Αθήνα, από το Σχοινιά. Στοχεύουμε στην επόμενη μέρα, η οποία όπως είπατε είναι τον Ιούλιο, με το κλείσιμο και της μικρής φάσης της κατηγορίας παιδών κορασίδων. Εκεί ο Σύλλογος πρέπει να εξασφαλίσει τα μετάλλια που στο σύνολο και των δύο φάσεων θα τον καταστήσουν ξανά πρωταθλητή και πολυνίκη. Η ευθύνη που φέρουμε απέναντι στην ιστορία, την τεράστια του Συλλόγου, μας υποχρεώνει να βγούμε ξανά μεθοδευμένα πρωταθλητές και πολυνίκης. Δεν ξεχνάμε όμως ποτέ ότι η βάση του αθλητισμού απλώνεται σε όλα τα σωματεία. Γι' αυτό και παρατηρήσαμε προχτές στο Σχοινιά σωματεία μικρά να παίρνουν 2 και 3 χρυσά μετάλλια. Αυτό είναι καλό, εντάξει, το να υπάρχει και ένας ανταγωνισμός, υγιής ανταγωνισμός στον αθλητισμό και να προκαλεί ακόμα και εσάς να γίνετε ακόμα καλύτεροι. Και αυτό σημαίνει ίσως, αν γίνει ακόμα καλύτερος, που μπορεί να πάει κάποιος που είναι σήμερα πρωταθλητής Ελλάδος, να έχει διεθνείς διακρίσεις. Αυτό είναι νομίζω καλό, έτσι δεν είναι? Ο Ναυτικός Όμιλος Ιωαννίνων είναι κατά γενική ομολογία ο τροφοδότης, μαζί με μερικά ακόμα σωματεία όπως Θεσσαλονίκη, Βόλο, Καστοριά, ο τροφοδότης του κυρίου ακριβώς, της εθνικής ομάδας. Άρα λοιπόν είναι ευλογία για τον τόπο, για το σύλλογο, να λέμε ότι η μισή κάποτε εθνική ομάδα ήταν από τους αθλητές του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το χτίζουμε συνέχεια. Μην επαναπαυθούμε στα θεμέλια ενός οικοδομήματος. Γιατί όσο ψηλότερα χτίζεις το οικοδόμημα αυτό, συγχρόνως πρέπει να θωρακίζεις και τα θεμέλια. Ποια είναι τα θεμέλια, τα παραγωγικά τμήματα, τα μικρά, οι ακαδημίες οι μικρές, τι ακριβώς? Ο Ναυτικός Όμιλος Ιωαννίνων, η διοίκηση, έτσι. Η διοίκηση με στιβαρό χέρι. Θα σας καλύψω. Έχετε περάσει και το ξέρουμε αυτό και θα σας ρωτήσω ασφαλώς. 2 χρόνια σχεδόν διοίκηση, περάσατε από φωτιά και σίδερο, όπως το λέμε, τα 2 τελευταία χρόνια, χωρίς να έχουν λήξει οριστικά κάποιες εκκρεμότητες. Αναλάβατε τον Όμιλο σε μια φάση που ήταν δύσκολα τα πράγματα. Εμείς αναλάβαμε τον Όμιλο και τον διαχειριζόμαστε και τον διοικούμε με την ευθύνη και την αίσθηση της διοίκησης όπως θα ήταν μια οποιαδήποτε άλλη διοίκηση. Πέρα από το οτιδήποτε εκκρεμεί σε ό,τι αφορά τα δικαστικά θέματα κτλ., για τα οποία αναμένουμε τα αποτελέσματα, είμαστε υποχρεωμένοι για την ιστορία του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων να διοικήσουμε ως πραγματική, όπως και είμαστε άλλωστε, πραγματική διοίκηση. Δεν έχουμε φύγει ποτέ από το στόχο αυτό. Αυτό είναι κάτι που εμάς δεν μας αφορά. Ή το κοιτάμε, το ελέγχουμε και το αντιμετωπίζουμε. Διότι τελευταία, και ευχαριστώ που το θίξατε, τελευταία έχει δημιουργηθεί μια αναξιοπρεπής κίνηση πολύ λίγων ανθρώπων, όπου πετάνε μια λάσπη στον ανεμιστήρα και όποιον πάρει ο χάρος, όπως λέει ο λαός μας. Όμως ας μην ξεχνάμε ότι στο τέλος το ψέμα έχει κοντά ποδάρια, όπως λέει ο λαός, και πάντα στο τέλος η αλήθεια λάμπει. Εμείς λοιπόν διοικούμε ως μια διοίκηση που διαισθάνεται, αισθάνεται και ανταποκρίνεται, πιστεύω, απόλυτα στις ευθύνες που φέρει αυτό το βαρύτατο όνομα που λέγεται Ναυτικός Όμιλος Ιωαννίνων. Και έχει καταφέρει τα 2 τελευταία χρόνια ο ΝΟΗ να επιστρέψει και κόσμος που είχε φύγει, έτσι, γιατί είχαμε και αυτό το γεγονός με προηγούμενες διοικήσεις. Να θυμίσω ότι έχουν έρθει περίπου 80... Ναι.
όχι μόνο. Και όχι μόνο. Έχει ακουστεί τόσες φορές που θα καταντήσει βαρετό, αλλά είμαστε υποχρεωμένοι να πούμε ποια είναι η αλήθεια. Με τον διορισμό μας και μετά με την εκλογή μας ως διοίκηση, έχει ανοίξει η πόρτα σε 80 περίπου παλιούς αθλητές. Και κάποιους, καμιά 20, αν θυμάμαι καλά, να με συγχωρείτε για κάποιο πιθανό λάθος αριθμητικό, γονέων αυτών των αθλητών. Αυτό είναι μια τεράστια επιτυχία. Ήρθαν στο σύλλογο άνθρωποι που είχαν πάρα πολλά χρόνια να πατήσουν. Ένας εξ αυτών, και το λέω και δημόσια κιόλας, ήμουν κι εγώ. Ούτε επεδίωξα ποτέ την θέση, αλλά έτυχε μια ομάδα ανθρώπων για τον χαρακτήρα αυτό που φέρω όλα τα χρόνια να με προτείνει και αυτό με τιμά ιδιαίτερα. Δεν υπάρχει τιμητικότερη θέση από τη θέση του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων. Γι' αυτόν τον λόγο με φόβο σε εισαγωγικά, με την ευρύτερη έννοια και σεβασμό στην ιστορία, θεωρώ ότι υπηρετώ ανιδιοτελώς και με απόλυτη διαφάνεια τον θεσμό του Προέδρου. Είπατε έρχονται, μπορεί να φεύγουν και κάποιοι. Υπήρξε ένα επεισόδιο, τουλάχιστον μια ανάρτηση που έδειξε μια δυσαρέσκεια του πρώην πρωταθλητή της κομπηλασίας, του Γιάννη του Τσίλη. Για πολλά χρόνια τίμησε και αυτός τη φανέλα του Ναυτικού Ομίλου. Εκεί τι ακριβώς έγινε και υπήρξε μια διαφωνία μαζί σας? Κύριε Μπούρχα, θα θυμίσω ότι στην τελευταία συνέντευξη που δόθηκε ακριβώς από αυτό το βήμα εδώ, είχα πει ότι εάν ένας Ολυμπιονίκης δεν έχει το δικαίωμα να μιλήσει και την υποχρέωση, τότε ποιος? Προστατεύω όσο το δυνατόν περισσότερο τον θεσμό του Ολυμπιονίκη. Αρκεί να προστατεύσει και ο ίδιος, δεν αναφέρομαι στον κύριο Τσίλη. Αυτό είναι μια γενικευμένη αρχή, άλλωστε είμαι άνθρωπος του αθλητισμού και ως γυμναστής 35 χρόνια στην αυλή, το υπηρέτησα και το δίδαξα. Έτσι λοιπόν, προστατεύω, αρκεί και το ίδιο το άτομο να προστατεύσει τον εαυτό του. Κοιτάξτε, προπονητές πάνε και έρχονται. Το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά αυτό. Αθλητές πάνε και έρχονται. Υπάρχει η περίπτωση να γίνει κάποτε μια αναγκαστική στάση, παύση, και εδώ είμαστε ξανά. Όμως ένα που είναι απαιτητό είναι εκατέρωθον να κρατηθεί το αξιοπρεπές εκείνο επίπεδο, έστω και αν έχουν απομακρυνθεί οι σχέσεις για λίγο. Ναι. Εδώ συνέβη με το Γιάννη Τζίλη αυτό, λέτε? Πέρασε την κόκκινη γραμμή, ας το πούμε έτσι. Σε κάποιο θέμα, ναι, που αφορούσε συνολικά το ήθος της διοίκησης. Στο σημείο αυτό να πω ότι, αν έχετε προσέξει γενικότερα, δεν λέω ότι είμαι ο πρόεδρος του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων μόνον. Είναι πολλές φορές που λέω είμαι ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων. Και έχω την ιδιαίτερη τιμή να βγω στην τοπική κοινωνία και να πω ότι το Διοικητικό Συμβούλιο στο 100% των πράξεών του από όταν ανέλαβε, και είναι 40 οι πράξεις, έχει 99% ομοφωνία. Μάλιστα. Σημαντικό αυτό. Και το 1% είναι το δικαίωμα εκείνου του μέλους, εκείνων των μελών, να πούν όχι. Άλλωστε, η διοίκηση ασκείται με το πλειοψηφικό μοντέλο. Έτσι, παρόλα αυτά, αυτό είναι η ιδιαίτερη τιμή, είναι διαφάνεια. Τα πρακτικά είναι διαθέσιμα σε οποιονδήποτε. Ο Ναυτικός Όμιλος Ιωαννίνων δεν είναι κάτι κρυφό, δεν είναι κονκλάβιο, είναι κάτι πολύ ανοιχτό. Και κύριε Μπουκά, επιτρέψτε μου, στην Γενική Συνέλευση του Ιανουαρίου του 2026 ήταν η πρώτη φορά, από ό,τι γνωρίζω, και να με συγχωρούν όμως εάν κάνω λάθος, που δόθηκε ένα τετρασέλιδο στο κάθε μέλος, και σε αυτούς που δεν ήρθανε στάθηκε με mail με απόλυτη ανάλυση του οικονομικού στοιχείου. Απολογισμό, ισολογισμό. Αυτό εμένα προσωπικά, σαν πρόεδρο του ΔΣ, με τιμά όπως και τα υπόλοιπα. Δεν είναι αυτονόητο και καλό κάνετε και το βάζετε. Παρότι ακούγονται αυτονόητα, μάλλον δεν ήταν. Τουλάχιστον για την ιστορία του ομίλου, και μένω εκεί, δεν λέω κάτι άλλο. Υπάρχει ενδεχόμενο όμως οι δικαστικές αποφάσεις να ανατρέψουν, παρότι η θητεία σας, ό,τι μου λέγατε, έχει παραταθεί για λόγους που έχουν να κάνουν με επιλογές κεντρικής διοίκησης και τη λειτουργία των Ομοσπονδιών και την υπηρέτηση ενός Ολυμπιακού κύκλου στη θητεία των Ομοσπονδιών. Εδώ υπάρχει ενδεχόμενο όμως να διακόψει τη θητεία μια δικαστική απόφαση, έτσι, που είναι σε εξέλιξη, σε εκκρεμότητα. Αναμένουμε την απόφαση της έφεσης που έχοντες το δικαίωμα να υποβάλουμε, το κάναμε. Αν η απόφαση πει ότι πάμε σε εκλογές, θα πάμε σε εκλογές. Προείπα, την καρέκλα ούτε την αγάπησα, ούτε την ερωτεύτηκα. Την υπηρετώ. Την υπηρετώ. Και αν απολέσω
την εμπιστοσύνη των μελών της Γενικής Συνέλευσης, θα συγχαρώ τον επόμενο πρόεδρο και θα θέσω τον εαυτό μου στην βοήθεια εάν την χρειαστούν. Εάν όχι, αγαπημένοι και από μακριά. Μάλιστα. Τόσο απλά. Όμως, να πω στο σημείο αυτό. Ναι. Γι' αυτό έχουμε από κάποια μερίδα ανθρώπων κατηγορηθεί. Και επειδή δεν θέλω να μένει κάτι που αφορά την λειτουργία του ΔΣ ως μεμπτό ή όπως έχει κάποιος δικαίωμα να κάνει μία αγωγή κατά του κύρους των εκλογών, απόλυτα ίσο δικαίωμα έχει και ο θυγόμενος να κάνει την έφεση. Μάλιστα. Τόσο απλά. Ναι. Γιατί λοιπόν δεν αρέσει αυτό το πράγμα σε μία μερίδα? Ναι, ξεκάθαρο δικαίωμα. Λοιπόν, αυτά ως προς τις εκκρεμότητες που υπάρχουν. Ήθελα να ρωτήσω κάτι άλλο απαραίτητος, γιατί είχε δημιουργηθεί ένα θέμα, νομίζω το υπενηχθήκατε πριν, ένα ζήτημα περί δίθεν ρατσισμού του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων απέναντι στα σωματικά χαρακτηριστικά των αθλητών οι οποίοι έρχονται και θέλουν να γίνουν αθλητές του ΝΟΗ. Και εσείς τους αποκλείετε. Τι ακριβώς συνέβη με τη συγκεκριμένη περίπτωση? Δεν θελήσατε να δώσετε μια ιδιαίτερη διάσταση όταν δημιουργήθηκε αυτός ο έργος, ενώ μια ανακοίνωση, επίσημη απάντηση, η οποία να λέει τα πράγματα με κάθε ακρίβεια. Τι ακριβώς γίνεται? Κύριε Μπούρχα, για όλα υπάρχει η σωστή ώρα. Τώρα είναι η σωστή ώρα. Εάν ο Ναυτικός Όμιλος Ιωαννίνων ασχολείται με το να απαντά σε κάθε ένα δημοσίευμα από την άλλη άκρη της γης μέχρι εδώ και τα νάπαλη, τότε λοιπόν δεν θα είχαμε χρόνο να ασκήσουμε το έργο μας. Είναι η ώρα λοιπόν να πούμε ότι αυτή είναι το ψέμα, το είπα πριν από λίγο καιρό και μάλιστα όπως ακούστηκε, η δύναμη του κακού είναι μεγαλύτερη από την δύναμη του κακού, του καλού. Συγγνώμη. Η δύναμη του κακού και της συκοφαντίας είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι του καλού. Όμως μέχρι να γυρίσει το πάνω κάτω και να ακουστεί και να λάμψει η αλήθεια. Εμείς κάναμε μία επιλογή για την οποία πληρώσαμε το τίμημα της αλήθειας μας. Τι εννοώ? Έρχεται ένα παιδί που μέχρι τώρα ποτέ στην ηλικία αυτή δεν ερχόταν στο σύλλογο. Πήραμε μια απόφαση η οποία, ανοίγω μια παρένθεση, η ικανότητα ενός διοικητικού συμβουλίου είναι στις αποφάσεις που παίρνει και μετά από λίγο καιρό βλέπει ότι μπορεί να βγήκαν λάθος, να τις ακριβώς. Ναι. Αυτό λοιπόν αποφασίσαμε και εμείς. Αφού λοιπόν είδαμε ότι υπήρξε αυτός ο αντίκτυπος, μπορούμε λοιπόν να θεραπεύσουμε ότι βγήκε προς τα έξω, ανοίγοντας την πόρτα, όπως και το είπαμε κιόλας, ανοίγοντας την πόρτα στα παιδιά αυτά. Παρ' όλα αυτά όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε σε καμία περίπτωση ότι το κάθε άθλημα έχει κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά. Όταν ένα παιδί δεν μπορεί να σηκώσει το κουπί για να το πάει κάτω και του πέφτει και σπάει και πληρώνουμε ένα 700, ένα 800, όταν δεν θα μπορεί να σηκώσει τη βάρκα, να την πάει κάτω και πέσει κτλ. Αυτά είναι ένδειξη ότι είναι νωρίς ακόμη. Τι είπαμε λοιπόν εμείς? Τόσο απλά. Να περάσει λίγος καιρός και τα παιδάκια αυτά να μεγαλώνοντας να γυρίσουν πίσω. Ναι. Ένα κακό, επιτρέψτε μου, αυτό αφορά γενικά την νοοτροπία των γονέων στο συνολικό φάσμα του ελληνικού αθλητισμού, παύλα πρωταθλητισμού. Υπάρχει μια βιασύνη τα τελευταία χρόνια στους γονείς να δουν τα παιδιά τους πρωταθλητές. Αυτό είναι τεράστιο λάθος. Ναι. Αν θέλετε, αγαπητοί γονείς, όσοι ακούτε, όσοι θα ακούσετε, σε όσους θα το μεταδώσουν, έχω να σας πω με την εμπειρία μου ως παλιός κοπηλάτης, ως παλιός προπονητής, ως γυμναστής και ως γονέας αθλητή με εξαιρετικές υψηλές επιτυχίες, μην βιαστείτε και θα σας πω δύο παραδείγματα. Σε αυτό το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που ήρθαμε από τον Σχοινιά, χτες συγκεκριμένα, συμμετείχε ο κύριος Ρίζος Λάμπρος στο 50ο του Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Μάλιστα. 50 χρόνια στο τιμόνι. Όπως και Αλεξάνδρας Σκιάφου παρεπτόντως μιας και ο Γιώργος ο Δημητρίου επέστρεψε μητέρα 4 παιδιών. Μάλιστα. Φοβερό. Λοιπόν, και ο Γιώργος ο Δημητρίου, ο παγκόσμιος πρωταθλητής του συλλόγου μας, ο οποίος έτρεξε φέτος, από ό,τι είπε για τελευταία φορά, ευχόμαστε να το επανεξετάσει, έτρεξε πέρυσι με τον ένα του γιο και φέτος με τον άλλο του γιο. Το 36ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κοπηλασίας. Και γονείς παιδιών
10 και 11 και 12 χρονών βιάζονται να βγάλουν το παιδί τους πρωταθλητή. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Μήπως για να πάρει τα μόρια, μήπως για διάφορους λόγους. Τα μόρια δεν μπορεί να τα πάρει ένα μικρό παιδί που είναι γεννημένο το 11, 12, 13. Θα γίνει εννοώ εξελικτικά ίσως καλός αυτό αθλητής. Το θέλουμε και εμείς. Ναι. Αυτό το θέλουμε και εμείς. Μάλιστα, αυτό μπορεί να έχουν στο μυαλό τους. Αλλά να μεγαλώσουν λίγο τα παιδιά. Είμαστε μια γενιά κακών γονιών, εγώ τονίζω να λέω. Δεν θα το πω έτσι. Εντάξει, το λέω εγώ γιατί ανήκω σε αυτή τη γενιά. Όχι μόνο στο κομμάτι του αθλητισμού, σε καμία, γενικότερα το λέω. Λίγο, επομένως, λύθηκε το θέμα αυτό και είπατε ότι το αναθεωρείτε, θα μπορεί να το αναθεωρήσετε. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Υπάρχει όμως μια πραγματικότητα. Είμαστε στα 2 τρίτα του κλεισίματος της αθλητικής χρονιάς. Ναι. Τον Ιούνιο έχουμε εδώ το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ανάπτυξης. Ναι. Από εκεί και μετά, γιατί το να έρθει ένα παιδί σήμερα δεν θα του αφιερωθεί ο χρόνος που οφείλουμε να του δώσουμε. Έτσι. Άρα λοιπόν μετά το τέλος της υποχρέωσης αυτής, της συμμετοχής μας με το τμήμα της ανάπτυξης, μας δεσμεύει στο πόσο θα αφιερώσουμε χρόνο σε ένα νέο εισερχόμενο παιδί. Ας έρθει 2 μήνες μετά. Ορίστε, 60 μέρες από σήμερα. Μάλιστα. Δεν πρέπει να βιαζόμαστε για πολλά πράγματα, γιατί όλα έχουν την σωστή του στιγμή και ο πρωταθλητισμός είναι καλά να ξεκινάει με ήττες. Οι ήττες μας δίνουν μαθήματα, όχι οι νίκες. Όταν ένα παιδί από την πρώτη του στιγμή πάρει ένα χρυσό μετάλλιο, μπαίνει σε ένα μεγάλο ποσοστό αθλητών μικρών σε μεγάλη έπαρση. Και σε αυτή την έπαρση συνηγορούν και οι γονείς που θεωρούν το παιδί και του το λένε. Ότι είναι ταλέντο. Ακριβώς. Είναι καλά να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Και άρα δεν δουλεύει μετά ο αθλητής αυτός και μένει ταλέντο. Αυτό γίνεται συνήθως. Το κομμάτι της συνεργασίας, και να κλείσω με αυτό, να κάνουμε έτσι τον επίλογο. Εξ αρχή είχαμε μιλήσει την προηγούμενη φορά για τις υποδομές που έχουν προβλήματα, για το κοπηλατήριο συγκεκριμένα, για το οποίο υπήρχε μια πολύ κακή εικόνα. Είχατε συναντηθεί τότε με την προηγούμενη διοίκηση του ΠΕΑΚ. Έχει αλλάξει η διοίκηση τώρα. Όσο έχουν αλλάξει οι σχέσεις και ίσως και η εκτίμηση που έχετε προς την καινούργια διοίκηση, μήπως τα πράγματα είναι καλύτερα. Αν πούμε ότι έχουμε μεγαλύτερη εκτίμηση στη νέα διοίκηση, θα χαρεί η νέα, θα στεναχωρηθεί η παλιά. Λοιπόν, με την διοίκηση την σημερινή έχουμε άψογη συνεργασία. Ένα αίτημα πολλών ετών να αναβαθμιστεί το κοπηλατήριο, το οποίο αποτελεί την γενέτειρα του κοπηλάτη. Και για όσους ξεχάσαν το κοπηλατήριο στο διάβα των τελευταίων ετών, δεκαετιών, εδώ υπάρχει μια μικρή σκέψη ότι έπραξαν λάθος. Το κοπηλατήριο λοιπόν ξαναγεννήθηκε, άλλαξε η σκεπή που έσταζε, μπήκαν 2 κλιματιστικά, βάφτηκε ο χώρος και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν στο Ναυτικός Όμιλος Ιωνίνων να το εξοπλίσουμε με δικό μας εξοπλισμό που δεν χρησιμοποιούμε τόσο πολύ στο γυμναστήριο. Οι σχέσεις λοιπόν είναι άριστες. Θέλω να πω το εξής. Θα μου επιτρέψετε 2 λεπτά. Δεν μπορώ να μην ευχαριστήσω δημόσια τους εξής. Πρώτον, τους γονείς. Εκείνους οι οποίοι στέκονται δίπλα στα παιδιά και στους διοικούντες ή και προπονητές, γενικά δηλαδή στην οικογένεια του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων. Από αυτούς τους ανθρώπους έχουμε πάρει μεγάλη βοήθεια. Ή ηθική ή υλική κτλ. Θα παρακαλέσω λοιπόν κάθε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μία άποψη, μία ιδέα καινοτόμο, χωρίς άγονες ή αχές και τα λοιπά, με θετική στάση απέναντι στα προβλήματα που πρέπει να λυθούν άμεσα. Άλλωστε, όπως είπαμε, η διοίκηση είναι αυτή ικανή που όταν βλέπει ένα πρόβλημα το λύνει άμεσα. Όλοι είμαστε. Λάθη γίνονται στην καθημερινή ζωή σε όλους τους τομείς. Έτσι, δεν είμαστε αλάνθαστοι κι εμείς, και η κάθε οικογένεια κάνει τα λάθη της και τα διορθώνει. Επίσης, δεν μπορώ δημόσια να μην ευχαριστήσω τον κύριο Περιφερειάρχη. Όταν μπαίνουμε στο γραφείο, ποτέ δεν μας αρνήθηκε τίποτε. Αυτό βγαίνει από την καρδιά, προσωπικά τη δική μου και από των υπολείπων μελών του ΔΣ. Πήγαμε στο γραφείο του προχτές, παρουσία των αντιπεριφερειαρχών της κυρίας Ελένης Περιστέρη και του κυρίου Βασίλη Γοργόλη, όπου μας βοηθάν τα μέγιστα. Είμαι υποχρεωμένος ηθικά αυτό να το αναφέρω. Και φύγαμε με μια χορηγία της περιφέρειας, μιας 8 κόπου στο Ναυτικό Όμιλο Ιωαννίνων.
Τι άλλο. Σε κάθε τι που το ζητάμε, στην διοργάνωση των Πανελληνίων Αγώνων, στους απίστευτα επιτυχημένους Βαλκανικούς Αγώνες, όπου κάλυψε την διατροφή η περιφέρεια. Και κατά γενική ομολογία η πόλη βγήκε κερδισμένη. Δεν μπορώ να μην αναφέρω τον Θωμά τον Μπέγκα, τον κύριο Δήμαρχο, και τον Πέτρο τον Παράσχα ή τον Χρήστο τον Τάτσι ή τη Γογό την Γιώτη. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μας έχουν βοηθήσει σε ό,τι έχουμε ζητήσει. Από τα βάθη της καρδιάς και με απόλυτη ειλικρίνεια ευχαριστώ θερμά εκ μέρους του ΔΣ του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων για αυτήν την κατανόηση η οποία οδηγεί σε έμπρακτη βοήθεια. Μάλιστα. Και σε καλά αποτελέσματα αθλητικά. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Μένουμε σε αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Εξαρχέ. Ήταν άκρως ενδιαφέρουσα η κουβέντα μας. Καλό σας βράδυ. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ.